Πάρε μολύβι χαρτί, γράψε τι θα πω τώρα, έρθει η σειρά μου. Δεν φτάνουν τα λίγα, στο έχω ξαναπεί, τα θέλω όλα δικά μου. Όποιος είναι κοντά μου, ξέρει πως στάσουμε υπέρ του αδυνάμου. Σε μπάρες επάνω δικάζεσαι του μουσικού πενταγράμμου. Εδώ είναι Βαλκάνια, ισχύει ο νόμος της ζούγκλας. Εδώ κάνει κουμάντο παράνοια, στα στενά της αλούγας. Στο πλάνο πιστός μου πως καταφέρω να βγω απ' τη δίνη της λούπας. Σε ένα κράτος που δολοφονεί με τεχνικές που θυμίζουνε χούντας. Τρέφομαι ακόμα από όνειρα, 5 χρόνια μετά τα 30. Στη ζωή μου να βρω ψάχνω νόημα, σαν εικόνα δίχως λεζάντα. Θέλει στο μάχη γερό να χωνέψει τα νέα συμβάντα. Με ευτυχώς το ποτέ και το πάντα, δεν κράτησα ποτέ και για πάντα. Τα μίντια διψάνε για αίμα, χαθήκαν ανθρώποι στα τρένα. Μου λες η ζωή συνεχίζεται και πάει με κομμένα τα φρένα. Σου λέω σημεία των καιρών, αβέβαιο το μέλλον όπως το παρόν. Χαμένες ελπίδες, κεριά αναμένα σε μια στροφή των τεμπών. Τι λέει, παλεύεις εδώ? Τι να πούμε, δεν κάνεις τίποτα βαριές. Μεγαμπάι τελειώσανε.